Καλώς ήρθατε στις Ολυμπιακές αερογραμμές. Σας μιλάω ο κυβερνήτης του αεροσκάφους Κώστας Παγκάς και θα πετάξουμε με το Boeing 747 και με αριθμό πτήσης 808 για Λονδίνο. Θα πετάξουμε γύρω στα 15.000 πόντια. Θα περάσουμε πάνω από την Τήλο, από τη Μύκονο, θα κάνουμε και μια βότα αναγνωριστική πάνω από τη Χάρκη και μπορεί να κάνουμε και μια στάση στα Βλήχα, πάμε ένα παγωτάκι. Λοιπόν, ο καιρός θα φέρετε καλός, με θερμοκρασία εδάφους πάνω κάτω στους 10 βαθμούς Κελσίου. Θα προσγειωθούμε στα αεροδρόμια του Heathrow περίπου σε 45 λεπτά, παιδιά. Θα βάλω τέρμα φουλ τις μηχανές. Πάνω από το Βουκουρέστι θα έχουμε αναταράξεις, για το κανονίστε μαλακισμένα να δεθείτε καλά, μην έχουμε κανένα επεισόδιο. Welcome to the Olympic Games, flight number 717. Μαρέ, φωνάξτε μου άλλη ένα αεροσυνοδό να δω. Το 7 πώς λέγεται στα αγγλικά, μαρέ. 7, ok, 7.